Έλα καρουζέλ, έλα. Έλα αγόρι μου. Έλα. Μπράβο. Για να σε τραβήξουμε το βίντεο. Ω. Φαίνεσαι καλά. Δώσ' το πόδι. Δώσ' το πόδι. Έλα καρουζέλ. Έλα. Κάνε πιο πέρα. Δώσ' το πόδι. Άιντε βρε. Άιντε τι σε έμαθα. Άιντε. Πόδι βρε. Άιντε. Το πόδι. Το πόδι. Έλα. Δώσ' και το πόδι και το άλλο. Δώσ' και το πόδι. Μπράβο τα αγόρι μου. Μπράβο. Πόδια. Έλα. Έλα. Μπράβο.